Καλησπέρα. Ήμασταν εδώ στην Εβδομάδα Μόδας της Αθήνας. Ήταν όλα πάρα πολύ ωραία, μια υπέροχη διοργάνωση. Δείξαμε όλους τους Έλληνες σχεδιαστές, παλιούς καινούριους και ήταν όλα εξαιρετικά. Τώρα με πετυχαίνει στο μακιγιάζ της τελευταίας μου επίδειξης του Κωνσταντίνου του Μητροβιέννη. Γι' αυτό είναι, γι' αυτό το κόνσεπτ. Η μόδα στην Ελλάδα ανεβαίνει συνεχώς και είναι πολύ ευχάριστο αυτό, γιατί έχει πέσει λίγο τελευταία, λίγο και με την κρίση όλα αυτά, αλλά υπάρχουν ταλέντα, υπάρχει όρεξη για δουλειά, οπότε είναι όλα σε μια ανωδική πορεία. Η φετινή διοργάνωση πώς σας φάνηκε? Υπήρχε μεγάλη συμμετοχή, πολλά μοντέλα και από το εξωτερικό και σχεδιαστές, ταλαντούχοι και είναι κάθε χρόνο και καλύτερη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς.